Okay. Ωραία. Ξεκινάμε. Ναι, Βάζω και χρονόμετρο 8 λεπτά, σωστά. ναι, προχωράμε. Ωραία. Είμαι ο Θανασιάδης ο Χρήστος από τη RoboVision. Αυτό που διαφημίζουμε είναι ότι είμαστε Machine Vision Expert, δηλαδή βάζουμε συστήματα μηχανικής όρασης. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια ευφυή ανάγνωση φωτιάς στα πρώτα της στάδια. Επόμενο. Σχετικά με εμάς, είμαστε μια ομάδα 20 ατόμων με 20χρονη εμπειρία και πάθος για τη μηχανική όραση και τις εφαρμογές στην ελληνική βιομηχανία. Δίπλα στη φωτογραφία, για να πάρετε και μια εικόνα του τι είναι Machine Vision, αυτή η κίτρινη είναι η κάμερα, είναι μια smart device, απέναντι είναι κάποιες ετικέτες που θα μπουν σε κάποια προϊόντα. Προτού μπει η ετικέτα πάνω στο προϊόν, ελέγχουμε την ημερομηνία λήξης, τον κωδικό, την ταυτότητα της ετικέτας και όλα τα σχετικά. Επόμενη. Αυτή είναι μια φωτογραφία από το Μουσείο της Ακρόπολης, όλη η ομάδα μαζί. Οι περισσότεροι είναι νεαροί μηχανικοί, γύρω στα 30 με 35. Εγώ με τους μεγαλύτερους της εταιρείας. Επόμενη. Τα location είναι δύο. Το ένα είναι από εδώ που σας μιλάω, από την Κηφισιά, τη Κηφισία Σέν στην Πολύχνη. Το υποκατάστημά μας βρίσκεται στην Ακαδημία Πλάτωνος στην Αθήνα. Επόμενο. Συνήθως αυτά που κάνουμε με τις κάμερες είναι να ελέγχουμε τα αντικείμενα, είτε σε δύο διαστάσεις είτε σε μία διάσταση, να μετράμε τα αντικείμενα, τις διαστάσεις τους, και να κάνουμε ανάγνωση κωδικών, επιβεβαίωση χαρακτήρων, να οδηγούμε ρομποτικά και άλλα τέτοια περίεργα. Πάντα μιλάμε για τη βιομηχανία και η γραμμή παραγωγής. Το επόμενο. Αυτοί είναι κάποιοι από τους πελάτες με τους οποίους δουλεύουμε αυτά τα 20 χρόνια, όπως είναι η Colgate, η Unilever, η General Mills, η Vianex, η Barilla, η Bic. Το επόμενο. Σήμερα θα σας μιλήσω για την ανίχνευση πυρκαγιάς στα πρώτα της στάδια με έναν έξυπνο τρόπο. Παρακάτω. Το σύστημα είναι ένα έτοιμο σύστημα από την Movitel, μια εταιρεία στην Αμερική την οποία αντιπροσωπεύουμε. Είναι μια έξυπνη λύση για πυρανοίχνευση. Η λύση βασίζεται σε θερμική απεικόνηση, δηλαδή υπάρχει μια θερμική κάμερα η οποία δίνει μια θερμική εικόνα σε ένα λογισμικό. Ε, το λογισμικό βασίζεται σε IoT, Internet of Things. Είναι δηλαδή μια cloud εφαρμογή, στην οποία πηγαίνει η εικόνα από τη θερμική κάμερα και αυτόματα ανιχνεύει την πυρκαγιά ή τα πρώτα της στάδια ή μια υπερθέρμανση που μπορεί να οδηγήσει σε πυρκαγιά. Και το σύστημα αυτό εδώ μπορεί να κλιμακωθεί ώστε να μπορούμε να βλέπουμε περισσότερες εγκαταστάσεις από ένα σημείο από μια κεντρική τοποθεσία. Το επόμενο. Ε, Αυτή είναι η αρχιτεκτονική του συστήματος. Από τη μια μεριά έχουμε τις πηγές, τους αισθητήρες που είναι οι θερμικές κάμερες. Συνεργάζεται με διάφορες κάμερες όπως είναι η Automation Technology πάνω-πάνω, η FLIR, είτε στοχεύουμε σε μικρά ε, field of view οπτικά πεδία είτε σε μεγαλύτερα. Το παράθυρο προς τον έξω κόσμο είναι το μεσαίο το κουτάκι αυτό εδώ που λέγεται Gateway. Στην ουσία οι κάμερες συνδέονται σε αυτό εδώ και αυτό συνδέει τις κάμερες με το λογισμικό. Το λογισμικό είναι cloud εφαρμογή, δηλαδή τρέχει σε έναν σερβερ κάπου απομακρυσμένα, και εκεί γίνονται όλες οι ρυθμίσεις και οι ειδοποιήσεις. Θα το δούμε παρακάτω. Το επόμενο. Τι βλέπει λοιπόν η κάμερα? Εδώ πέρα βλέπουμε μια στίβα με άνθρακα ας πούμε ή με κάποιο έφλεκτο υλικό. Η εικόνα η θερμική δεν μοιάζει πάρα πολύ με την συνηθισμένη εικόνα. Βλέπουμε το κάρβουνο τώρα μπορεί να είναι μαύρο, εδώ το βλέπουμε κίτρινο. Βλέπουμε δηλαδή την θερμοκρασία στο σχήμα.
αποτυπώνεται μια αλφα θερμοκρασία με το κίτρινο, και το κόκκινο εκεί πέρα που βλέπουμε στη μέση και το έχει μαρκαρισμένο η κάμερα είναι μια εστία φωτιάς, μια μικρή εστία φωτιάς, η οποία ανεβάζει θερμοκρασία και έχει διαφορετική θερμοκρασία από τα υπόλοιπα μέρη της εικόνας. Ε, Έτσι η κάμερα... Ωραία, ευχαριστώ. Ναι, ναι, όχι, όχι, εντάξει. Η κάμερα λοιπόν από αυτό το σημείο, μέσω του gateway, το οποίο είναι το σημείο που συνδέει την κάμερα με το λογισμικό, θα δώσει μία πυρκαγιά, ένα alarm, και θα πει ότι το σημείο, στο οπτικό πεδίο που βλέπω κάτι δεν είναι εντάξει. Το gateway θα συνδέεται είτε με Ethernet είτε με τις κάρτες SIM που βλέπουμε, δηλαδή μπορεί να είναι και ανεξάρτητο από το δίκτυο της επιχείρησης. Θα δώσει το συναγερμό και στα I/O που έχει, δηλαδή σε κάποιες τοπικές φαροσιρήνες θα κλείσει κάποια παράθυρο, ενδεχομένως αν είναι μια συσκευή που έχει υπερθερμανθεί, θα κόψει το ρεύμα για τη συσκευή. Το επόμενο. Και υπάρχει και φυσικά και το λογισμικό. Τι έχουμε όταν έχουμε ένα cloud λογισμικό? Ότι μπορούμε να έχουμε πρόσβαση από οπουδήποτε, από το κινητό μας, από μια οθόνη, από έναν υπολογιστή. Ε, δεν υπάρχει συντήρηση, δηλαδή δεν τρέχει σε κάποιο PC μέσα στην εταιρεία, το οποίο θα παλιώσει ένα Windows, δεν θα τρέχει κτλ. Είναι κάπου σε ένα cloud. Υπάρχει και κρυπτογράφηση για θέμα ασφάλισης, και φυσικά μέσα στο cloud, βάζοντας περισσότερες συσκευές, μπορούμε να έχουμε περισσότερα πάνελ και περισσότερα σημεία τα οποία παρακολουθούμε. Το επόμενο. Τώρα που εφαρμόζεται αυτό εδώ? Εφαρμόζεται σε διάφορα εργοστάσια, τα οποία είτε περιμένουμε είτε δεν περιμένουμε, είτε έχουν έφλεκτα υλικά είτε όχι. Το επόμενο. Ε, Ιδίως σε εργοστάσια και περιοχές όπου υπάρχουν ανακυκλώσιμες συσκευές, μπαταρίες οι οποίες μπορούν να κάνουν αυτοανάφλεξη και σβήνουν πάρα πολύ δύσκολα. Το επόμενο. Φυσικά και σε βουνά, όπως είδαμε το προηγούμενο αυτό εδώ με τη θερμική κάμερα, όπου είναι εξωτερικά και δεν μπορούμε να βάλουμε κάποιες άλλες συσκευές για ανίχνευση, όπως είναι τα smoke detectors, και για μεγάλες περιοχές όπου με κάμερες μπορούμε να βλέπουμε όλο το βουνό με την πρώτη ύλη, με μια θερμική κάμερα. Το επόμενο. Ε, Και γενικά σε οτιδήποτε, και μέσα στις μεταφορές, στα logistics, αν έχουμε επικίνδυνα φορτία τα οποία μπορούν να ξεκινήσουν με μια πυρκαγιά, μπορούμε με τις θερμικές κάμερες να ελέγχουμε και την κατάσταση που βρίσκονται μπαταρίες. Όταν έχουμε οχήματα που φορτίζουν από μπαταρία, μπορούμε να παρακολουθούμε πώς γίνεται η φόρτιση. Το επόμενο. Ε, Ωραία. Αυτό είναι μία εγκατάσταση με τις κάμερες περιμετρικά, εικόνη που βλέπετε τα τριγωνάκια είναι οι κάμερες που έχουν μπει περιμετρικά και βλέπουν σωρούς από πρώτη ύλη, και βλέπουν με τα views, και από τις κάμερες μπορούμε να δούμε το πώς είναι η κατάσταση της περιοχής. Το επόμενο. Το έξυπνο λογισμικό δίνει alerts στα κινητά μας, χτυπάνε, έρχονται SMS, έρχονται μηνύματα, έρχονται email, για να μας δώσει σε πρώτο χρόνο το alarm. Το επόμενο. Ε, και όπως είπαμε, είναι μια cloud εφαρμογή, πολύ εύκολα παραμετροποιήσιμη, πολύ εύκολα μπορούμε να δούμε την εικόνα για το τι γίνεται στην περιοχή που ελέγχουμε.
και πολύ εύκολα μπορούν να έρθουν οι ειδοποιήσεις μας και να παραμετροποιήσουμε το view και τα λοιπά, το software. Οι βιομηχανίες είναι σχεδόν όλες στις οποίες εφαρμόζεται, από πετροχημικά, από ενέργεια, από food production, οτιδήποτε, πλαστικά. Και νομίζω ότι εδώ κάπου τελειώνουμε. Ήμουνα, φαντάζομαι, μέσα στον χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, ευχαριστώ να σας απαντήσω. Ξεκινάει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο και πραγματικά συγχαρητήρια, κύριε Χρήστο, για τη δραστηριότητα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, Ευχαριστώ πάρε με και εγώ. τηλέφωνο, σου έχω σύσταση. Το ήξερα, λέγω, το περίμενα. Σας ευχαριστώ. Ναι, ναι. Ευχαριστούμε πολύ τον Χρήστο για την ωραιότατη παρουσίαση. Τώρα που μάθαμε καλύτερα τι πελάτης αναζητά, πολύ καλά κάνατε και αμέσως λάβατε το λόγο για να του δώσετε σύσταση. Να προχωρήσουμε τώρα στην ενημέρωση για τους επισκέπτες μας. Να Γύρισε κλείσουμε και λίγο μια το ερώτηση, recording. μπορεί. Λίγο να κλείσουμε το recording Ναι. πρώτα.